Delivery για τον Τζονάρα. Για μένα. Να, Ποιος σας έκανε αυτά? το κλαμπ του ΑΕΔ για τους άνεργους. Μου είπανε να σου τα στείλω αυτά για να κάνεις κάτι έτσι, πώς το λέτε εσείς είναι, taste test με έναν ξάδερφό σου. Κάτσε, αυτά εδώ είναι δωρεάν. Ναι, πάρε. Ευχαριστώ. Τώρα τι γίνεται? Τώρα παίρνω τον μπούλο μπροστά μέσα και εγώ φεύγω. Okay. Γιατί κάποιος να μου τα στείλει αυτά. Και καταρχήν γιατί με το ξαδερφό αυτό είναι στυλί μου. Είναι αυτά εδώ. Mr. Nuts και mocktail, cream mocktail. What? Αυτά από ποιον ήρθανε βασικά? Πόσο κοστίζουνε καν? Τι γίνεται αν χρωστάω κάπου? Ποιος είπε ότι είμαι στη Λίμνο? Οπού ήρθες εσύ ρε, δεν είσαι στη Λίμνο? Όχι. Είσαι μεθυσμένος? Όχι, παίζει τι και να είναι? είμαι όμως. What? Σπόναρα από τη Λίμνο με αυτά, δεν ξέρω. Πώς το έκανε αυτό? Γράψτε comments. Και πού τα βρήκες κάτι? Tasters! Κάτσε. Έχεις δίκιο. Αυτό είναι το δεύτερο taste στο YouTube. Στο κανάλι μας. Official. Ωραία, πάρε την ποτήρα σου. Φέρ την ποτό. Οκ. So. Αυτά είναι τα side dish. Πέρασε τόσο καιρός και ξέχασα το ζώο. Τα mocktail. Ναι. Mocktail δεν έχουμε να πω. Εμένα είναι... Το πίνει spritz. Δεν ξέρω. Το είδα και δεν πάω. Εγώ πίνω με πάσο. Οκ. Φυσικά καλά μου είναι πολύ ψηλό, οπότε το πάρω εγώ. Όσα μπύρα πίνεις. Ωραία. Θα πάμε στο σπίτι. Εμένα πώς. Εμένα είναι σαν πορτοκαλάδα μαζί με φράουλ. Ένα λεπτό να το βάλω. Ήπια τον αφρόκι μου ήταν πολύ γλυκό και τώρα είναι μυστικό. Γιατί είπατε ότι αυτό που πίνει είναι bitter orange. Ήτανε μπει. Ας τα δοκιμάσουμε. Να σου πω πως είναι. Είναι σαν πορτοκαλολεμονάδα μαζί με πικρίλα. Είναι σταγόνα έβαλες μου. Υπερβολικά πολύ. Για να δω εσένα. Από τον αέρα φυσικά. Δεν είμαστε γκέι. Σαν μπύρα φαίνεται. Απλά πολύ, πάρα πολύ κάτουρο χρώμα. Έδειξες πως ήταν. Ναι. Σαν κάτουρο είναι. Η γεύση δεν είναι τίποτα δίπλα στο χρώμα. Η γεύση με το χρώμα είναι εντελώς διαφορετικά. Αυτό σας έχω να σας πω. Αλλά οκ. Mocktail. Και σήμερα είναι τέστες από ό,τι κατάλαβα. Αυτός εμφανίστηκε. Εγώ κάποιος μου χτύπησε το κουδούνι, μου έδωσε αυτά εδώ. Δεν ξέρω τώρα τι να τα κάνω, αυτός από το να τα φάω. Okay. Και επίσης μου έδωσε και κάτι άλλο. Μπορεί να είδατε στην αρχή. Είναι κάτι σαν κρυσινό τέτοιο. Σταμάτα να το πίνεις ρε. Ωραία. Εγώ έχω παραπάνω από το μισό ακόμα. Για πάρε εσύ. Λοιπόν, Αυτά εδώ θα είναι το main για το taste test. Για το Mr. Nuts. are you nuts? This is nuts. Do you have nuts? I indeed do. Do you? Εγώ... So, τα δικά σου τι έχουν μέσα? Εμένα είναι pretzel mini bites, peanut filling. Εμένα μάλλον είναι peanut Peanut butter. Είναι Εμένα καινούργια. είναι pretzel mini bites με φιστίκια, καρύδια και salted caramel filling. Wow! Τρελό. Ωραία. Packaging Packaging. test. Packaging. Αυτή τη φορά δεν θα κάνω καθόλου orθογραφικά. Packaging με CK.
Μας βολάνε. Σαν φυσικό βούτυρο. Μύρισε το δικό μου, μύρισε το δικό μου. Ωραία, σαν κινηματογράφο σου μυρίζει εσένα. Μύρισε το δικό μου όμως. Σαν φυσικό βούτυρο μυρίζει όντως. Τέρμα φυσικό βούτυρο μυρίζουν αυτά. Έχω ένα περίπτωση. Μυρίζουν σαν εκείνα τα popcorn με τις γεύσεις. Τα καραμελωμένα και τα φυσικό βούτυρο. Έχω ένα περίπτωση ότι θα είναι Κάτσε. πολύ ποιοτικά. Μη φας ακόμη. Να δείτε τα πώς είναι. Έχουν και ένα κομμάτι αλάτι πάνω. Ίδια φαίνονται. Όπα. Μη φας ακόμη. Packaging. Packaging. Είναι ωραίο, αν και δεν ξέρω πού κολλάει το. Ο Mr. Nuts. Αυτός ο Einstein looking. Κοίτα. Παππούς. Εσένα έχουν κάτι μέσα. Μέσα. Οκ, πριν φας. Packaging. Εδώ πάνω. Εδώ πέρα θα είναι. Εδώ. Αυτή τη στιγμή το δείχνω εδώ. Packaging λέει εδώ πέρα. Ουόπ, πάνω στο κεφάλι του, το πάρω από εδώ. Κάνω μια pop. Ωραία, ξαναφέρω το εδώ. Packaging, πόσο το βάζεις? Εγώ το βάζω ένα 8 ακριβώς. Εγώ το βάζω ένα 6. 6, γιατί τόσο χαμηλά. Δεν κολλάει ρε, τώρα. Πού κολλάει αρχικά το κιανό, ξέρω εγώ, με πίνατσε, hazelnut και salted caramel filling. Hazelnut. Η hazelnut. Hazelnut δεν είναι. Τέλος πάντων. Μιλάς εσύ. Τι? Μιλάς εσύ για αγγλικά. Εγώ μιλάω για αγγλικά, ναι. Ναι. Let's try. Κάτσε. Συνολικά θα είναι εδώ πέρα, να ξέρετε, εδώ πέρα αυτό λέει. Ωραία. Για δούμε. What? Πόσο ήταν αυτά? 1,60. Ναι. Ένα 59. Α, τώρα μου έρχεται. Ωραία. Το πρώτο που έφαγα δεν ήταν καθόλου γεμάτο. Τώρα μου ήρθε η γεύση. Σαν καπνιστή καραμέλα είναι. Είναι λίγο άνοστο. Το δικό μου, ναι. Το δικό του είναι σαν καπνιστή καραμέλα χωρίς πάλι. Αν δεν έχετε φάει, δοκιμάστε. Τώρα αυτό εδώ το δικό μου, η βλακία εδώ πέρα, Κοίτα. Εμένα όχι. εμένα Λίγα. λίγο μου έρχεται. Αυτό να. Έχει πάρα πολύ περιτσίνη μπρέτσελ βασικά. Από ότι έχει γέμιση. Η γέμιση είναι πολύ λίγη. Να δοκιμάσουμε κάτι παράνομο. Δες. Κλιν, κλιν, χαμ. Ωραία. Όχι, γιατί δεν θέλω να χαλάσω το ποτό μου και γίνει Θα δοκιμάσουμε κάτι λίγο παράνομο. Θα βάλουμε αυτό και μετά το πιούμε από αυτό. Ω! Το δικό μου χτύπησε πολύ πιο διαφορετικά. Είναι πολύ ωραίο. Φάει ένα από αυτό με το δικό σου. Σου λέω θα τα διάξει. Θα να κάνω το αντίθετο με το δικό σου. Φάει αυτό με το δικό σου. Έλα, φάει, εδώ πέρα. Βάλε διπλό. Ωραία, για να δοκιμάσω και από τα δικά σου. Δεν ταιριάζει παραπάνω. Είναι σε χάρη. Ωραία, για να δω τώρα τα δικά μου με το δικό μου. Έβγαινε όλη η πικρίλα. Όλη. Ναι, καθόλου πίσω. Νομίζω ότι είναι ένα πιο ωραία πράγματα που έχουμε φάει στο κανάλι. Είναι τέλειο. Για το τύπο. Τέλειο. Ωραία. Το TikTok. Όσοι ξέρετε έχουμε και TikTok κανάλι. TikTok. Έχουμε TikTok κανάλι. Taste. Εδώ πέρα. Πόσο το βάζεις και τα τέτοια μου. 9,8. Εγώ θα το βάλω 8 επειδή ήρθα ίσα που μου έρχεται. Το peanut. Script.